Σήμερα θα μιλήσουμε για διάφορες κατηγορίες ανθρώπων. Είναι αυτοί που μπήκαν στη ζωή σου για μία νύχτα, πήραν αυτό που ήθελαν και έφυγαν δίχως να κοιτάξουν ποτέ πίσω. Και από την άλλη πλευρά βρίσκεται ο Λύκος, μία τελείως διαφορετική κατηγορία. Και πάει κάπως έτσι. Αν ο Λύκος πλησιάσει, ποτέ δεν θα σ' αφήσει. Είναι το αίσθηκτό του, είναι από τη φύση. Σε άγγιξε, σε μύρισε, σε κράτησε κοντά του. Σου χάρισε ό,τι είχε για πάντα την καρδιά του. Ό,τι και να κάνεις, να θυμάσαι πως αν δεν βρίσκεσαι κοντά του, βρίσκεται αυτός. Σε άγγιξε, σε μύρισε, μπήκε στην αγκαλιά του. Το ξέρεις, δεν το ξέρεις, θα σε πάντα δικιά του. Ποτέ δεν θα σου τάξει, αν δεν μπορεί να δώσει. Αν μπήκε στην καρδιά του, δεν θα σε προδώσει. Το ξέρεις, δεν το ξέρεις, πάντα σε κοιτάζει. Ο Λύκος δεν μιλά, μα πάντα τα ουρλιάζει. Ίσως ποτέ σου να μην μάθεις την αξία του. Πάντα θα σε έχει στην προστασία του. Ο χρόνος γρήγορα κυλά, ο χρόνος τρέχει, μα ο Λύκος σιωπηλά. Πάντα θα σε προσέχει, να θυμάσαι πως ποτέ δεν θα σε μόνη. Θα είμαι στο μυαλό σου κάθε που νυχτώνει. Σε άγγιξα, σε μύρισα, σε κράτησα κοντά μου. Σου χάρισα ό,τι είχα, κομμάτι από την καρδιά μου. Ό,τι και να γίνει, πάντα θα είμαι εδώ. Θα είμαι στις σκιές γιατί ο Λύκος είμαι εγώ. Είμαι εγώ.